Το στόμα μου λαλείς η σοφία. Ακούσατε ταύτα πάντα τα έθνη. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, τι ούτως ημίν έπρεπε να αρχιερεύσωσιος, ακάκος αμίαντος και χωρισμένος από τον αμαρτωλόν και υψηλότερος των ουρανών γενόμενος, όσου και έχει καθημέραν ανάγκη, ως περιαρχιερείς, πρώτερον υπέρ των ιδίων αμαρτιών θυσίας αναφέρειν, επιτάρτων του λαού, τούτο εγκαρεφήσεν εφάπαξ, εαυτόν ανένεγκας. Ο νόμος γαρ ανθρώπους καθέστησιν αρχιερείς, έχοντα ασθένειαν, ο λόγος δε της ορκομοσίας, της μετά των νόμων, ιών εις τον αιώνα τελειωμένων. Κεφάλαιον δε επί της λεγόμενης, τι ούτων έχομεν αρχιερέα, ως εκάθισεν εν δεξιά του θρόνου, της μεγαλοσύνης εν της ουρανής, των Αγίων λειτουργός και της σκηνής της αληθινής. Έπηξεν ο Κύριος και ουκ άνθρωπον.